Παπαμακφεάκη Εκατερίνη Μαρία. Γεια σας, καλημέρα και από μένα. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη μέρα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους γονείς μου, οι οποίοι πάντα με στηρίζουν και μου λένε ότι θα τα καταφέρω και ότι όλα θα πάνε καλά. Την αδερφή μου, με την οποία μένουμε στο ίδιο σπίτι και ξέρει όλα μου τα άγχη και έτσι τα βάσανά μου για αυτό το πτυχίο. Τις φίλες μου που διαβάζαμε μαζί ατελείωτες ώρες εξεταστικές και εξελικτούσαμε μαζί, είτε από βιντεοκλήση είτε από κοντά, και έχουν έρθει και σήμερα εδώ από διάφορα μέρη της Ελλάδας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τους καθηγητές μου για τη γνώση τους και την καθοδήγηση και όλους όσους γενικότερα με στήριξαν. Συγχαρητήρια σε όλους τους συναδέλφους. Έχουμε μια λαμπρή σταδιοδρομία και αυτό που θέλω να πω και στον εαυτό μου είναι ότι κρατάω αυτή τη διαδρομή με ευγνωμοσύνη και χαρά για το ότι έρχεται. Με τα κομφετί και τα σχετικά.